Ονομάζομαι Ειρήνη. Είμαι 26 ετών και είμαι ιδιωτική υπάλληλος εδώ και 4 χρόνια. Στη δική σου περίπτωση ήταν έναυσμα το να το δω. Αλλά λέω σου, έπαιζε ρόλο και το ότι σε ξέρω. Εγώ, εντάξει, είδα βίντεο, είδα τι κάνεις. Είχα πράγματα στην άκρη, όχι αχρήστα, αχρίαστα για μένα, τα οποία δεν μπορούσα να πετάξω συναισθηματικά. Με τον τρόπο εννοώ ότι δεν ήταν αχρήστα. Ήταν στην άκρη, όχι επειδή είναι αχρήστα, επειδή δεν τα χρησιμοποιούσα, αλλά ήταν τόσο συναισθηματικά κάποια για μένα, που δεν το έκανα να τα πετάξω. Αναγνώριζα την αξία του, κατάλαβες τι εννοώ. Αλλά ήταν χρήσιμα για μένα ίσως σε κάποια άλλη εποχή, άλλη ηλικία. Μιλούμε για ρούχα. Σε καλή κατάσταση που έβαλες 3-4 φορές και απλά έσουν μπαίνουν πλέον. Ή λέει να μπω κάποτε σε τα ρούχα. Μα κάποιος άλλος μπαίνει τώρα. Γιατί να μην τα δώσω. Θέλω να σου πω εν τούτον που με ενέπνευσε ότι τα πράγματα, νομίζω όλοι έχουμε στην άκρη κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ πολύτιμα για να τα πετάξουμε, αλλά πολύ αχρίαστα για να τα κρατήσουμε. Τούτο η ιδέα που όταν είδα το βίντεο δημιουργήθηκε και αμέσως είχα τα έτοιμα, δηλαδή όλοι όποτε καθαρίσουμε έχουμε τα εκεί, κατά τη γνώμη μου. Οι γονείς, όταν έχουν μικρά παιδιά, τους διδάσκουν το καλό όπως πρέπει να είναι. Όταν όμως έρθει η ώρα να το εφαρμόσουν οι ίδιοι εκείνο που διδάσκουν, αλλοιώνεται. Λέεις να μην λέμε ψέματα. Εντάξει, ακούεις το μωρό να λέει ένα ψέμα και πάει και ρωτάς το μωρό και λέει σου μου είπες να με λέω ψέματα, γιατί λέεις ψέματα εσύ. Αγάπη μου, είναι ψέμα που είπα, είναι απλά μια μικρή δικαιολογία γιατί θέλω να πληγώσω τον τάδε. Εντάξει, άμα μαθαίνουμε τους μικρούς τις αξίες όπως πρέπει να τις μαθαίνουν, βλέπουμε τους να προσπαθούν να τις εφαρμόσουν, αλλά εμείς ήδη μέσα από τα παραδείγματα μας δεν τους βοηθούμε. Νομίζω κρατούμε τους λίγο πίσω, το τι συμβαίνει μέσα από τις πράξεις που να δείξεις του άλλου το σωστό. Γιατί πάντα, ειδικά οι πιο μικροί, βλέπεις τους τόσο ανιδιοτελώς, να το πω, να βοηθούν. Ας πούμε, βλέπεις στα νέα πάρα πολλούς που ο τάδε μικρός μάζεψε τόσα καφάκια πλαστικά, βοήθησε στην αγορά ενός αναπηρικού καροτσιού. Μα είναι κάτι που μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε από εμάς το πράγμα. Γιατί να το χάνουμε όσο μεγαλώνουμε, που θα έπρεπε να είχαμε παραπάνω δυνατότητες να εκπληρώσουμε τα όλα όσο μεγαλώνουμε. Νομίζω κάποια στιγμή στη ζωή μας όλους επέρασε μας από το μυαλό να ξεκινήσουμε την εθελοντική οργάνωση που να βοηθήσουμε τον κόσμο σε ένα στάδιο της ζωής μας, όσο μικροί αν ήμασταν, όσο πιο παγιά αν ήταν το πράγμα, επέρασε από το μυαλό αρκετών άτομων. Δεν μπορώ να εκφέρω την απογοήτευσή μου ή το θαυμασμό μου, γιατί δυστυχώς για μένα, λάθος μου, δεν είμαι εμπλεγμένη στο θέμα για να γνωρίζω πόσο πολλά γίνεται. Το μόνο που μπορώ να καταλάβω και χαίρομαι για τούτο, είναι ότι τα τελευταία χρόνια, μέσα από την κρίση, να το πούμε, είδα πολλές πράξεις να γίνονται που να βοηθούν ανθρώπους και οικογένειες που έχουν ανάγκη, με τα βασικά ακόμα, με τρόφιμα, με ρούχα. Πιστεύω ότι κάτι τόσο μεγάλο όσο η οικονομική κρίση και τόσο τραγικό βοήθησε πάρα πολλά τον Κύπρο να θυμηθεί τον ανθρωπισμό της προς τον συνάνθρωπο. Άρα πιστεύω ότι τα τελευταία χρόνια δυνάμωσε αυτό το κίνημα εθελοντισμού, ας το πούμε, στην Κύπρο. Να μπω σε οργανισμό, όχι. Εντάξει, από πάντα μάθαινα στο σπίτι να μαζεύω τα ρούχα μου, να τα δίνουμε στους στόχους της εκκλησίας. Εντάξει, πάντα τούτο που λέει, έχω το στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι θέλω να ασχοληθώ, αλλά εν τούτον το επόμενο βήμα που κάνουμε